Κύριε Ζαχαρόπουλε, άκουσα προχθές, μια από τις τελευταίες μέρες διάβαζα προτάσεις της Πλεύσης Ελευθερίας. Ζητούσατε να προσληφθεί υγειονομικό προσωπικό στο δημόσιο, όπου όντως υπάρχουν ανάγκες, δεν νομίζω υπάρχει κανείς να το αμφισβητήσει αυτό. Γενικότερα θέλω να ρωτήσω για την Πλεύση Ελευθερίας. Είσαστε ένα κόμμα που λαμβάνει υπόψη τους δημοσιονομικούς στόχους της χώρας ή όχι? Επειδή έχουν προηγηθεί και όλα αυτά με τα μνημόνια, ξέρουμε και την στάση της Ζωής Κωνσταντοπούλου σε όλη αυτή την ιστορία. Θα ήθελα να ξέρω αν θεωρείτε ότι οι δημοσιονομικοί στόχοι όπως τίθενται από την Ευρωπαϊκή Ένωση είναι κάτι εντός του οποίου πρέπει να κινούμαστε ή όχι. Εμείς σίγουρα πατάμε επάνω στα δεδομένα που υπάρχουν για ουσιαστική ανάπτυξη. Η Πλεύση Ελευθερίας είναι μια ρεαλιστική δύναμη με δυνατή φωνή, αλλά πατάει πάνω σε δεδομένα που δημιουργούν δημιουργία και προκοπή για τον τόπο. Ρωτήσατε για την οικονομία. Αφού είμαστε η δεύτερη χειρότερη και φτωχότερη χώρα, δίνουμε μάχη με την Βουλγαρία να είμαστε καλύτεροι, κατανοείται ότι αυταπόδεικτο ότι η οικονομία είναι κάκιστη. Όταν οι καταθέσεις από τις τράπεζες εξανεμίζονται συνεχώς, σημαίνει ότι έχει φτωχύνει ο λαός. Και πού οφείλεται αυτό? Σε δύο βασικές αιτίες. Η μία είναι ότι δυστυχώς στον παραγωγικό τομέα υπάρχει ο μεσάζοντας. Δηλαδή, εσχροκερδεί ο μεσάζοντας απέναντι στον παραγωγό. Ναι. Είτε είναι κτηνοτρόφος, είτε είναι γεωργός. Θα σας πω ένα παράδειγμα. Προημερών ήμουνα στην πατρίδα μου στην Τριφυλία. Φορτωθήκαν τα καρπούζια στην Τριφυλία με 0,20 από τον έμπορο και σε 3 μέρες στην Αθήνα εγώ το πήρα 0,90. Που σημαίνει ότι αυτός που ασχολήθηκε 3 μέρες με τη μεταφορά και την τοποθέτηση στο τελάρο έβγαλε τριπλάσια κέρδη από τον παραγωγό, ο οποίος το φύτεψε, το καλλιέργησε, έκανε μεροκάματα για να μπορέσει επί 3 μήνες να το αναδείξει. Και ξαφνικά βρίσκει το μεσάζοντας που δεν ελέγχεται. Άρα θεωρείτε ότι εκεί η κυβέρνηση δεν έχει. Θεωρείτε ότι εκεί η κυβέρνηση δεν έχει κάνει τη δουλειά της στο θέμα των μεσαζόντων? Βεβαίως, είναι σαφέστατο ότι δεν έχει βάλει ασφαλιστικές δικλείδες. Ναι. Και επίσης, πέρα από τον πρωτογενή τομέα που έχει πρόβλημα και σιγά σιγά, εάν και τα μεσογειακά προγράμματα δεν τα στήριξει η Ευρώπη, δεν θα αναστηθεί ποτέ, υπάρχει το πρόβλημα των ομίλων. Όταν βλέπεις 3 όμιλοι από δηληστήρια, ας πούμε, έχουν 4 δις κέρδη και εσύ δεν έχεις παρέμβει, και όταν διαπίστωσες ότι είναι 4 δις τα κέρδη, έβαλες ένα τυπικό ποσό πρόστιμο. Μάλιστα. Αυτό είναι χάδι και δεν είναι ούτε καν την οδηγία της Ευρωπαϊκής Ένωσης που λέει ότι ελέγχουμε τα υπερκέρδη. Ούτε αυτή δεν τηρεί η ελληνική κυβέρνηση. Κύριε Ζαχαρόπουλε. Εγώ πιστεύω, και νομίζω είναι η ουσία του πράγματος, ως προς την αυτοάμυνα που υπόθηκε, ότι η αυτοάμυνα σημαίνει ότι όταν σου επιτεθεί κάποιος, θα κυνηγήσει αυτόν που σου επιτέθηκε. Δεν θα κυνηγήσει το λαό του. Που σημαίνει δηλαδή αλλά το ότι Ισραήλ λέει ότι κυνηγάει τη Χαμάς μέσα στη Γάζα και στη Ράφα. Να μπει μέσα στη Σύραγγα να κυνηγήσει. Δεν θα σκοτώσει χιλιάδες παιδιά για να μπει κάποια στιγμή. Εξάλλου μπορεί να κάνει τα χαρακόμματα, έχει όλη την τεχνολογία, να μπει μέσα και να τις πράξει όλες. Τι δουλειά έχει η πολυκατοικία, το σχολείο, το νοσοκομείο? Τι δουλειά έχουν αυτά στην υπόθεση της καταστροφής που γίνεται μια γενοκτονία? Άρα, ναι μεν έσφαλε η Χαμάς, παρότι μπορεί να πει κάποιος πάει τα εδάφη της να κατακτήσει, αλλά έσφαλε γιατί τα εδάφη δεν τα παίρνει σκοτώνοντας αθώους. Σε Ισραηλινά εδάφη. Σε Ισραηλινά εδάφη δεν τα παίρνει σκοτώνοντας αθώους. Υπάρχει εκεί σφάλμα. Επομένως, το σίγουρο είναι ότι ορθώς το Διεθνές Δικαστήριο ζήτησε και για τους δύο την προσφυγή τους. Εκεί. Ορθώς. Στη συνέχεια, θέλω να πω ότι όταν έχεις κόσμο ο οποίος βλέπεις ότι πεθαίνει από δίψα, από πείνα, από κακουχία και εμποδίζει την ανθρωπιστική βοήθεια, μέχρι και τους οικιανόχρονους έβαλαν οι Ισραηλοί. Ναι. Είναι ένα πράγμα το οποίο δεν μπορεί να το συγχωρήσει κανένας σε παγκόσμια κοινότητα.
Άρα το λάθος του Ισραήλ είναι μέγιστο σε αυτόν τον πόλεμο. Μέγιστο. Εμείς είμαστε, και νομίζω όλη η Ελλάδα πρέπει να είναι, υπέρ του Παλαιστινιακού κράτους. Από χθες έπρεπε να έχει γίνει, αλλά είμαστε υπέρ της ίδρυσης του Παλαιστινιακού κράτους, γιατί δεν μπορεί να έχει ξεσπιτώσει ένα λαό και ξαφνικά να μην του δώσει τη δυνατότητα να πάει στο σπίτι του. Μάλιστα. Τώρα θέλω να έρθω λίγο στο θέμα της Βόρειας Μακεδονίας, για το οποίο έχει γίνει μεγάλο θέμα. Ευρωεκλογές δεν θα μιλήσουμε καθόλου. Ευρωβουλευτές είμαστε. Ωραία, να μιλήσουμε για τις ευρωεκλογές. Καταρχάς να πω για τη Χαμάς, πριν για τον κύριο Ζαχαρόπουλο, ότι η Χαμάς είναι μια τρομοκρατική ενέργεια, οργάνωση μεν, η οποία είναι ψηφισμένη εκπροσωπώντας το λαό της Παλαιστίνης δε. Έτσι, εκπροσωπεί το σύνολο των Παλαιστινίων. Όχι, δεν είναι η Χαμάς Παλαιστίνη. Όχι. Λέτε ότι οι Παλαιστίνοι που ψήφισαν τη Χαμάς ψήφισαν μια τρομοκρατική οργάνωση, άρα. Δεν είπα αυτό. Είπα ότι εκπροσωπεί την Παλαιστίνη. Δεν είναι κάποιοι τύποι. Αυτή τη στιγμή, εν πάση περιπτώσει, πάμε στο Μακεδονικό. Επανέρχεστε δηλαδή και λέτε ότι στα Καλάβρητα, ας πούμε, επειδή κάποιοι αντάρτες χτυπήθηκαν με τους Γερμανούς, καλώς κάνανε και χτυπήσαν και όλο το λαό των Καλαβρίτων οι Γερμανοί. Το λεπτό, πραγματικά, γιατί πρέπει να κλείσουμε. Μισό. Ναι, κύριε Ζαχαρόπουλο, πολύ σύντομα. Κοιτάξτε, σε αυτή τη συμφωνία δώσαμε πολλά, πήραμε λίγα. Τα λίγα όμως πρέπει να τα περιθωρήσουμε. Και αυτά τα λίγα δεν τα περιθώρισε η Νέα Δημοκρατία. Δεν έκανε καμία παρακολούθηση, γιατί θα είχε κάνει πολλές καταγγελίες για τις παραβιάσεις τις συνεχόμενες που έκανε το αδελφό της κόμμα στη Βόρεια Μακεδονία. Επομένως, από εδώ και στο εξής θα πρέπει να προλαμβάνουμε για να μην γίνουν χειρότερα. Έτσι όπως εξελίχθηκε η κατάσταση, θα πρέπει η ελληνική κυβέρνηση να στοχεύσει, να προλάβει μεγαλύτερο πρόβλημα για να διορθωθεί το υπάρχον.